Ήταν μία ηλιόλουστη μέρα στην καρδιά του χειμώνα και η βασίλισσα αποφάσισε να ανοίξει το παράθυρο και να κοιτήσει μπροστά του, βλέποντας από εκεί ολόκληρο το χιονισμένο βασίλειο. Ενώ κεντά, κατά λάθος τρυπά το δάχτυλό της με την βελόνα και 3 σταγόνες αίμα πέφτουν στο χιόνι. Τότε κάνει μια ευχή. «Αχ, να είχα ένα παιδί, με δέρμα λευκό σαν χιόνι, χείλη κόκκινα σαν το αίμα και μαλλιά μαύρα σαν τον έβαινο». Πράγματι, αργότερα γέννησε μία τέτοια κόρη που την ονόμασε Χιονάτη, δηλαδή λευκή του χιονιού. Δυστυχώς, λίγο μετά τη γέννα, η βασίλισσα πέθανε και ο πατέρας της μικρής Χιονάτης παντρεύτηκε μια άλλη γυναίκα. Η νέα του γυναίκα ήταν όμορφη, αλλά ματαιόδοξη και υπερήφανη, αφού δεν άντεχε κάποια άλλη να ξεπεράσει την ομορφιά της. Η καινούρια βασίλισσα είχε έναν μαγικό καθρέφτη. Όταν κοιταζόταν σε αυτόν, τον ρωτούσε «Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, ποια είναι η ωραιότερη σε ολόκληρη τη χώρα?» Ο καθρέφτης απαντούσε «Εσύ είσαι ωραιότερη στη χώρα». Όταν όμως η Χιονάτη έγινε 7 χρονών, ο καθρέφτης απάντησε στη βασίλισσα πως η Χιονάτη τώρα ήταν η ωραιότερη. Η βασίλισσα διέταξε έναν κυνηγό να πάρει το παιδί στο δάσος και αφού το σκοτώσει να φέρει πίσω την καρδιά της. Ο κυνηγός όμως αγαπούσε την καλοσυνάτη Χιονάτη, όπως και όλος ο κόσμος του βασιλείου. Έτσι την λυπήθηκε και δίστασε να τη σκοτώσει. Της είπε να τρέξει μέσα στο δάσος για να ξεφύγει από τη βασίλισσα. Έτσι, αντί της Χιονάτης, επέστρεψε στο παλάτι με την καρδιά ενός ελαφιού. Τρέχοντας ώρες πολλές μέσα στο δάσος, η Χιονάτη έφτασε σε ένα σπίτι. Κουρασμένη όπως ήταν, μπήκε μέσα, αλλά δεν ήταν κανείς εκεί. Και αυτό που της φάνηκε πιο περίεργο απ' όλα ήταν ότι όλα εκεί μέσα ήταν μικροσκοπικά. Μικρές καρεκλίτσες, μικρά πιατάκια, μικρά κρεβατάκια. Πεινούσε πολύ και μόλις είδε ότι στην κατσαρόλα υπήρχε έτοιμο φαγητό, πήρε ένα από τα μικρά πιατάκια και έφαγε. Χορτασμένη πια και αφού δεν ερχόταν κανείς στο σπίτι, το ένιωσε σαν δικό της και ξάπλωσε σε ένα από τα κρεβατάκια για να κοιμηθεί. Το σπίτι αυτό όμως ήταν των 7 νάνων, 7 αδέρφια που δούλευαν στο δάσος. Λίγο αργότερα, οι νάνοι έφτασαν στο σπίτι τους και πρόσεξαν ξαφνιασμένοι ότι κάποιος είχε μπει πριν από αυτούς. Ανακάλυψαν τη Χιονάτη που κοιμόταν. Αποφάσισαν να μην την ξυπνήσουν, μιας και σκέφτηκαν ότι ήταν ένα άκακο κουρασμένο κορίτσι. Η νύχτα πέρασε και την άλλη μέρα το κορίτσι ξύπνησε και αφού τους είπε την ιστορία της και ζήτησε από τους νάνους να μείνει μαζί τους, αυτοί της είπαν πως αν καθαρίζει, στρώνει τα κρεβάτια, ράβει και πλέκει, τότε θα μείνει μαζί τους και θα έχει ό,τι θέλει. Η Χιονάτη δέχτηκε και έτσι έμεινε στο σπίτι των νάνων. Μια μέρα η βασίλισσα κοιτάχτηκε στον καθρέφτη και τον ρώτησε «Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, ποια είναι η ωραιότερη σε ολόκληρη τη χώρα?» Και ο καθρέφτης της απάντησε «Εσύ είσαι η ωραιότερη εδώ, μα πέρα από τα βουνά, μαζί με 7 νάνους, είναι η Χιονάτη, 1000 φορές ωραιότερη, όπως εγώ μπορώ να δω». Φαντάζεστε την έκπληξη της κακιάς βασίλισσας μόλις το άκουσε αυτό. Σκέφτηκε από εδώ, σκέφτηκε από εκεί και βρήκε λύση στη μαγεία. Έτσι η βασίλισσα μεταμφιέστηκε σε μία πολίτρια και πήγε στο σπίτι των νάνων για να σκοτώσει η ίδια τη Χιονάτη. Είχε φτιάξει τώρα ένα μήλο, μισό λευκό και καθαρό, μισό κόκκινο και δηλητηριασμένο. Πρόσφερε λοιπόν την κόκκινη πλευρά του μήλου στο κορίτσι, τρώγοντας η ίδια τη λευκή. Με το που δάγκωσε ένα κομμάτι από το μήλο Χιονάτη, έπεσε κάτω νεκρή. Η νάνη αυτή τη φορά
δεν μπόρεσαν να τη συνεφέρουν με τίποτα. Έτσι την έκλεισαν σε ένα γυάλινο φέρετρο και σκάλισαν με χρυσά γράμματα το όνομα και την καταγωγή της βασιλοπούλας. Μια μέρα ένας νεαρός πρίγκιπας ήταν στο δάσος και είδε τη Χιονάτη μέσα στο γυάλινο φέρετρο. Όταν την είδε, την ερωτεύτηκε. Τη φίλησε και τα μάγουλά της άρχισαν να γίνονται ροζ. Τα μάτια της άνοιξαν και τα μάγια λύθηκαν. Ήταν πολύ ερωτευμένοι και γρήγορα παντρευτήκανε. Για να γιορτάσουν το γάμο, κάνανε ένα μεγάλο πάρτι στο κάστρο. Συγχωρέσανε την κακιά βασίλισσα και την καλέσανε στο γάμο. Όταν όμως εκείνη είδε τη Χιονάτη, την πραγματική ομορφιά και την καλοσύνη της, γέμισε με τόσο μίσος και φθόνο που έσπασε τον καθρέφτη και έτρεξε μακριά. Έτσι, η Χιονάτη και ο πρίγκιπας έζησαν ευτυχισμένοι στο όμορφο κάστρο για πάντα.